στις ερημιάς θα ενδώσω τη σαγίνη. Χωρίς φωνή θα υμνήσω τις στρατιές των αδιφάγων μυρμηγκιών. Του ανέμου τα γοερά δάκρυα θα σκορπίσω στου σύμπαντος τα σκότη και θα γίνω σήμαντρο κεραυνόφωνο του μικρού σκαθαριού τη θεία αφωνία. Των θεών τα σπασμένα αγάλματα με τις λάμψεις των κρίνων αλαβάστρινα όνειρα θα στεριώσω αντίκριστο πέλαγος και ψαλμούς του Δαβίδα μακάριστους σε ένα κοχύλι θα κλείσω στην κραυγή προς την Άβυσσο. Του βοριά τα πικρά τα πατήματα στις μυρτιάς θα κρεμάσω τα κρόκλωνα και κατάρτια του καιρού τα αιμάτινα θα στεριώσω στις Ανδρίας τα σήμαντρα παραστάτες. Τη νυχτιά που μισεύουν οι φόβοι μας στου ανέμου επάνω τα κλάματα, την αυγή που θα ιώσουν τα όνειρα στου φωτός τη γλυκιά ειδονή θα βαπτιστώ ο αγνότερος και φτερά δίχως φτέρωμα στου Σιλοάμ θα ζητήσω τα μελούμενα. Στις μυρτιάς το αχνό το φτερούγισμα των αιώνων γιορτάζουν τα σήμαντρα. Με φωτιές απ' την Άβυσσο βάλσαμος του αγκρισμένου μου στήθου στα επινίκια. Παπαρούνες και Σπάρτα και μοίρα αγέλαστα σε απέραντο λιμόνα μακραίνουν. Των μελούμενων τώρα η μοίρα με τις φλόγας τη δρόσο σταλάζει το γλυκό της πλάσης, το στερνό οσανά. Με γυμνές τις πατούσες αιωρούμε στον ανέμον την πράσινη όψη, με του σύννεφου τ' άγιο σπέρμα την ψυχή μου άσπλαχνα μπόιασα. Το στόμα μου αρχέγονος λόγος στο πέλαγο σαλπάρι πανίστιο, στου ράνιου ναού την ηχό ψαλμωδώ στον μεγάλων ψυχών το φτερούγισμα. Με τα μοίρα του κόσμου τα άχραντα εμήραναν των νεκρών τα ορθά νυχτα μάτια. Στη σαλμύρα σε πάνω το βλέμμα που γοργόφτερη σαν σπαθί κοφτερό μας χαράζει ελπίδα. Αντιχούν του Μάη τα σήμαντρα στου αγέρα τις στράτες σκορπίζονται. Της ανέσπερης λειτουργίας αστράφτουν τα τελεύτητα άνθη, μακρινά τα όνειρά μας. Το στόμα μου αρχέγονος λόγος, που η μοίρα φρουρό προαιώνιο έταξε, χαραγμένο με αίμα, πάνω στις πέτρες, πάνω στο χώμα, πάνω στον ψυχών μας την ακίμαντη θάλασσα. Το στόμα μου αρχέγονος λόγος, την άφατη μαρτυράει τη θύμηση. Το στόμα μου αήχρονος λόγος την ακάματη υμνοδή την ελπίδα. Ουράνια έλευση. Κάτι με τραβάει σαν μαγνήτης κατά το μέρος εκείνο που δεν έχει όρια. Κάτι μακρινό, μα συνάμα τόσο κοντινό, λες και ξεχύνεται από τα έγκατα της ψυχής μου, με χμαλωτίζει και με σέρνει με ακατάλητη δύναμη προς εκείνο το μακρινό, μα τόσο οικείο σημείο. Φαντάζει ακατανίκητη ετούτη έλξη. Είμαι εχμάλωτος, μα ταυτόχρονα νιώθω να είμαι ο νικητής σε μια ιδιότυπη σχέση αλληλεξάρτησης. Ετούτο το καλοκαίρι να βάσταχτο,
Κανείς δεν μπορεί να κοιμηθεί τις νύχτες. Οι πόνοι από τα τραύματα στα κορμιά και τις ψυχές μας τυραννούν. Κάποιοι νομίζουν ότι είναι η ζέστη που δεν τους αφήνει να κοιμηθούν. Προσπαθούν να ξεγελάσουν τον εαυτό τους, να διώξουν από τις ψυχές τους τα φαντάσματα και από το νου τους τους εφιάλτες. Μάταια, τα πάντα είναι εδώ, γύρω μας, μέσα μας, παντού. Τα πάντα είναι εδώ και μας τραβάνε αμήλικτα στην άβυσσο. Πρέπει να βρούμε τη δύναμη να ζήσουμε, να συνεχίσουμε ετούτη την προαιώνια πορεία μας στο σύμπαν. Είμαστε ακόμη μουδιασμένοι από την έκπληξη και την απορία, εχμάλωτοι, αγκιστρωμένοι στον παραλογισμό ενός πελώριου ανεξήγητου. Γιατί... Περασμένα μεσάνυχτα, οι εφιάλτες της ψυχής μου και του κορμιού μου, οι φρικτοί κοπετοί δεν μ' αφήνουν να κλείσω μάτι. Έξω από τους τοίχους του σπιτιού, η πλάση φτιασιδώνεται να υποδεχτεί το βασιλιά ήλιο. Ετοιμάζεται για μια ακόμη ημέρα, για μια ακόμη νίκη του φωτός, επάνω στο σκοτάδι. Σηκώνομαι και ανοίγω το παράθυρο της μπαλκονόπορτας. Μένω ακίνητος, με όλα μου τα κύτταρα, εκείνα του σώματος και της ψυχής ανοιχτά. Ρουφώντας την ευεργετική νυχτερινή δροσιά και προσμένοντας την παυσίλυπη άβρα της αόρατης ψυχής της πατρίδος μας. Το ξέρω, κάπου εκεί ανάμεσα στο άπειρο και το μηδέν, τόσο μακριά μα και τόσο κοντά, μέσα μας συγκεντρώνει τις δυνάμεις της για να επιστρέψει. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι να την υποδεχτούμε και να τη μετουσιώσουμε σε φλόγα. Ξαφνικά, ο ουρανός εισέβαλε με μια σαν καταράκτης αρμονίας και πλημμύρισε λυτρωτικά το δωμάτιο και το είναι μου. Με κείνα τα κρίνατα άδολα σε στολίζει άβυσσος. Με κείνα του αγέρα φιλήματα, το μεγάλο ταξίδι το άχρονο σου λογχίζει το στήθος το διάπειρο. Το χώμα το άψυχο ξύπνησε, το χώμα το μαύρο που πάλεται, το χώμα μια κραυγή και μας πρόχνει στους μεγάλους μεάνδρους της δόξας. Τα χέρια υψώνουμε στη δροσάδα του ήλιου, τα χέρια ξεσκίζουν τον αχώτο βαθύ μες στο χάος. Με κραυγάζοντα στεφάνια, στεφάνωσαν οι αχτίδες των Ρόδων οι αιμάτινες στο ποτάμι των θρήνων, στις αστραπείς το κόκκινο φλάμπουρο. Τα σήμαντρα πάλι χτυπούν, τα σήμαντρα γκρεμίζουν το φόβο. Δραπετεύει ο κόσμος σαν αέρας του ανέμου τα φλάμπουρα λάμπει σαν ήλιος. Τα σήμαντρα πάλι χτυπούν, τη μεγάλη τη σύναξη κράζουν. Των χωμάτινων προσευχών επικαλούνται τον βαθύσκιο αγέρα του πόνου. Τα σήμαντρα πάλι χτυπούν, τις ρογμές τις πυρόκρουστες ανοίγουν από σπόρο αιμάτινος της πατρίδας τη μήτρα εγκολπώνουν. Τα σήμαντρα διαπερνούν του κόσμου το πρόσωπο το άχρονο και τραγουδάει το σπασμένο στάχι κατά μεσή στη λάβα του καλοκαιριού γιορτάζοντας τον αδόκητο ποθινό θάνατό του. Τα σήμαντρα σώπασαν. Στου απέραντου κύτταρου τη ματιά βασιλεύει το φως της καρδιάς μας σε μια δαντέλα αγκιστρωμένο του πόθου. Τα σήμαντρα σώπασαν και η σιωπή ξεκουφαίνει το σύμπαν. Νυν και αΐ ψιθυρίζω ψαλμούς στον αγέρα που φόλιασε στις ψυχές μας τις άπραγες.
νυν και αΐψη θυρίζω στη φωτιά, που ακάματι δούλεψε στον βαθύσκιον με άνδρον του νου μας. Νυν και αΐ τραγουδάω στο πέλαγος, που μας πήρε μαζί του στην άκρη του ορίζοντα, τις σκληρές μας τις μοίρες σαν κατάρες ξορκίζοντας. Νυν και αΐ θα κραυγάσω στις ψυχής μου την έρημο, του ψωμιού, του καπνού, του ασήμαντου θανάτου γιορτινό καλός όρισμα που έδωσε. Νυν και αΐ θα κρατήσω το στίχο στις μεγάλες τις μαύρες νεροσυρμές. Μες των βράχων τις φλέβες θα κτίσω την ανάσα μου, χλωμό, μυροβόλο λουλούδι στο πέλαγος. A child, a mother, a wife.